Καλή χρονιά 2025 εύχομαι. Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο το οποίο έπρεπε να έχει γίνει αρκετά νωρίτερα. Δεν πρόλαβα να το κάνω. Παρ' όλα αυτά έφτασε η ώρα να το κάνουμε. Θα είναι το πρώτο βίντεο του 2025. Το σημερινό θέμα έχει σχέση με ένα post που είχα κάνει στο Instagram πριν κάνα μήνα περίπου, όπου μου είχατε γράψει ότι θέλετε βίντεο πάνω σε αυτό το θέμα. Και ουσιαστικά τι θα δούμε σήμερα? Θα δούμε το καινούριο firewall που επιτέλους έφτιαξε Ubiquiti στο σύστημα Unify, έτσι ώστε να είναι ανάλογο με αυτό των μεγαλύτερων εταιριών που είναι και πιο γνωστές στο κομμάτι του firewall. Έγινε πλέον απλό το firewall και δεν χρειάζεται να έχεις τελειώσει MIT για να μπορέσεις να το ρυθμίσεις. Είναι πολύ πιο straightforward. Τώρα, μιας και μίλησα για το Instagram και τις social platforms, να σας πω ότι μου στέλνετε αρκετοί μηνύματα με ερωτήσεις. Δεν μπορώ να τα παρακολουθώ όλα αυτά και λόγω έλλειψης χρόνου και γιατί δεν είμαι συνέχεια στα social. Να σας πω ότι όσοι καίγεστε για βοήθεια μπορείτε να καλέσετε στα τηλέφωνα της εταιρείας, μπορείτε να τα βρείτε στο site μας κτλ. Θα τα έχω και κάτω στην περιγραφή. Αν είναι πολύ απλό το θέμα σας, ενδεχομένως δεν θα υπάρχει καμία χρέωση, αλλά όπως καταλαβαίνετε είμαστε εταιρεία, δεν είμαστε κάποιο ίδρυμα, οπότε αν πρόκειται για βαρύ configuration ή τέλος πάντων configuration που απαιτεί session κτλ, θα υπάρχει και ανάλογη χρέωση για την οποία θα ενημερώνεστε πάντα, εννοείται, πριν προχωρήσουμε στο οτιδήποτε. Τώρα πάμε στο σημερινό θέμα. Θα μιλήσουμε για το καινούργιο firewall που έκανε η Ubiquiti στο σύστημα Unify, όπως σας είπα. Ένα πάρα πολύ ωραίο σύστημα, το οποίο ουσιαστικά τι είναι? Είναι το σύστημα που έχουν όλες οι εταιρείες. Είναι Zone-Based Firewall. Πάμε στον υπολογιστή μου να ξεκινήσουμε, να δούμε τα βασικά και τον τρόπο φιλοσοφίας. Εδώ πέρα λοιπόν έχω το help ουσιαστικά από τη Ubiquiti. Σας έχω πει ότι η Ubiquiti και η MikroTik έχουν ένα αρκετά καλό help. Η Ubiquiti είναι πιο λιτή σε αυτά που γράφει, αλλά τα περισσότερα είναι crystal clear. Αν τα λάβετε υπόψη θα μπορέσετε να καταλάβετε και τι είναι αυτό που θα πρέπει να προσέξετε για να προγραμματίσετε. Τώρα, όπως βλέπετε εδώ πέρα, το firewall το ονομάζει Zone-Based Firewalls in Unify και ουσιαστικά βασίζεται πλέον στα zones. Τι σημαίνει zones? Χωρίζουμε το δίκτυό μας σε διάφορους τομείς, σε διάφορες ζώνες, οι οποίες ανάλογα με το τι κάνει κάθε μία, που βρίσκεται η κάθε μία, έχει και την ανάλογη ονομασία. Έτσι λοιπόν μπορούμε πολύ εύκολα να ξεχωρίσουμε ποιο είναι το source zone και το destination zone. Άρα λοιπόν από πού θα ξεκινήσει ένα πακέτο και πού θα καταλήξει ένα πακέτο, έτσι ώστε να έχουμε καλύτερη αντίληψη για το traffic, για την κίνηση που θέλουμε να κόψουμε ή να αφήσουμε. Τώρα τα πλεονεκτήματα, όπως καταλαβαίνετε, εκτός από ότι αναφέρει και κάποια εδώ πέρα η Ubiquiti, είναι προφανώς ότι το firewall αρχίζει να μοιάζει με αυτό μεγαλύτερων κατασκευαστών, το οποίο από πάντα ήταν καλύτερο από αυτό που είχε το Unify σύστημα από τη Ubiquiti, έτσι αλλιώς. Οπότε το όλο πράγμα αρχίζει να γίνεται πιο εύκολο, μιας και όσοι ξέρετε να ρυθμίζετε πιο advanced πλατφόρμες, έρχεται και το Unify να κολλήσει στην ίδια φιλοσοφία. Τώρα για όσους δεν έχετε ασχοληθεί με firewall στο Unify και θέλετε να ξεκινήσετε, προφανώς καταλαβαίνετε ότι αυτή τη στιγμή είναι η κατάλληλη περίοδος να ξεκινήσετε, γιατί το firewall έχει γίνει πολύ πιο εύκολο. Το firewall χωρίζεται σε zones πλέον και πάμε λίγο να δούμε ποια είναι αυτά τα zones. Είναι external zone, internal zone, gateway, VPN, hotspot και DMZ. Προφανώς μπορούμε να κάνουμε και δική μας λίστα με zones, αλλά δεν μπορούμε να αλλάξουμε τα predefined που έχει ήδη μέσα. Για παράδειγμα, το external έχει να κάνει με το κομμάτι του δικτύου που βρίσκεται εκτός. Το internal έχει να κάνει με το κομμάτι του δικτύου που βρίσκεται εντός. Το gateway έχει να κάνει με το ίδιο μας το router. VPN traffic, αν έχουμε τέλος πάντων VPN servers, clients κτλ. Αυτό είναι το zone μας. Έχουμε το hotspot και το DMZ. Άρα λοιπόν έχουμε χωρίσει το δίκτυο σε κάποιες ζώνες οι οποίες μπορούν πολύ εύκολα να καθορίσουν σε ποιο κομμάτι του δικτύου βρισκόμαστε. Το πλεονέκτημα λοιπόν εδώ πέρα είναι ότι υπάρχει ένα zone matrix, ας το πούμε μια μήτρα των ζωνών, όπου αυτή η μήτρα τι έχει? Έχει κάποιες σειρές και κάποιες στήλες, όπως βλέπετε εδώ πέρα, οι οποίες και οι στήλες και οι σειρές είναι ουσιαστικά τα zones. Στην σειρά 1 έχουμε internal zones, στη σειρά 2 έχουμε external zone, gateway zone στο 3, VPN και πάει λέγοντας. Βλέπετε ότι αυτά τα έχουμε
και στις στήλες, ακριβώς τα ίδια. Από δίπλα μας καθορίζει τι είναι οι σειρές και εδώ πέρα πάνω από τις στήλες τι είναι οι στήλες. Άρα λοιπόν βλέποντας εμείς αυτόν τον πίνακα, ο οποίος αυτός ο πίνακας στην προηγουμένη περίπτωση είναι στατικός, γιατί ουσιαστικά είναι το help της Ubiquiti, αλλά στο σύστημα Unify, μέσα στο controller μας δηλαδή, ανάλογα με το τι ρυθμίσεις κάνουμε, αυτός ο πίνακας μεταβάλλεται. Αλλά κοιτώντας αυτόν τον πίνακα μπορούμε να ξέρουμε άμεσα και γρήγορα τι ρυθμίσεις έχουμε κάνει στο μεγαλύτερο ποσοστό μέσα στο σύστημά μας. Να δούμε λίγο εδώ στο στατικό πίνακα. Όταν έχουμε source zone internal και το destination zone είναι internal, εδώ πέρα τι λέει αυτός ο πίνακας? Ότι εμείς θα κάνουμε allow all. Τα αφήνουμε όλα, δεν τσεκάρουμε τίποτα, δεν κοιτάμε τίποτα. Πάμε να δούμε ένα άλλο παράδειγμα. Όταν εδώ λέει το source zone είναι internal και πάμε προς το external δίκτυο, εδώ πέρα υπάρχουν, σου λέει, policies. Άρα εδώ πέρα ξέρεις ότι πρέπει να πας να ανατρέξεις. Αν θες να ρυθμίσεις κάτι ή κάτι δεν δουλεύει από αυτά που έχεις ρυθμίσει, σου λέει ότι υπάρχουν policies, να πας να τα βρεις, να τα διορθώσεις ή να τα μειώσεις ή να τα αυξήσεις. Τώρα πιο κάτω η Ubiquiti συνεχίζει να δίνει κάποιες επεξηγήσεις όσον αφορά το firewall και συνεχίζει με ένα παράδειγμα, το οποίο δεν θα σταθούμε εμείς σε αυτό το παράδειγμα εδώ, γιατί ουσιαστικά θα πάμε να το δούμε live στη πλατφόρμα της Ubiquiti που έχω εδώ πέρα το firewall που τρέχει. Και πάμε στο controller τώρα το δικό μου να δούμε live παραδείγματα. Εδώ πέρα βλέπετε τον πίνακα για τον οποίο μιλάγαμε τόση ώρα. Ουσιαστικά έχουμε εδώ πέρα στις σειρές το source και έχουμε και στις στήλες το destination και βλέπετε ότι είναι internal, external gateway κτλ. Internal, external gateway, VPN και πάει λέγοντας στις στήλες. Ό,τι έχουμε στις γραμμές έχουμε και οι στήλες. Τώρα για παράδειγμα εσείς δεν έχετε ρυθμίσει αυτό εδώ το firewall, αλλά βλέποντας τον πίνακα μπορείτε να καταλάβετε άμεσα ότι εγώ από internal σε internal, όταν έχω source internal σε destination internal, βλέπετε ότι εδώ πέρα λέει view policies. Πατάς για να δεις τι policies έχω φτιάξει εγώ. Άρα λοιπόν ξέρεις άμεσα ότι κάτι υπάρχει μεταξύ internal και internal. Πιο κάτω για παράδειγμα, από το gateway στο internal υπάρχει allow all και αυτό έχει κάνει και πράσινο. Για παράδειγμα, να πάω εδώ, hotspot. Όταν το source είναι το hotspot, με target destination δηλαδή hotspot είναι block all. Άρα βλέπουμε ότι από αυτόν εδώ τον πίνακα μπορούμε πάρα πολύ γρήγορα να καταλάβουμε τι γίνεται στο firewall. Τώρα, αν θέλουμε να ανοίξουμε κάποια policies, πατάμε και από κάτω ουσιαστικά μας φιλτράρει τα policies. Ήρθαν εδώ πέρα. Εδώ πέρα, κοιτάξτε ότι έχει create zone. Το πατάω και μου ανοίγει το πλαϊνό tab, ονοματίζει τη ζώνη, για παράδειγμα test, networks, ποια θα βάλω εγώ μέσα και μετά αυτή τη ζώνη μπορώ να τη χρησιμοποιήσω εγώ για να φτιάξω policies, να φτιάξω κανόνες. Μπορώ να κάνω create policy για να δημιουργήσω ένα καινούριο policy και μπορώ να κάνω και manage policies, αν θέλω να σβήσω κάποιο για παράδειγμα ή να ενεργοποιήσω κάποιο. Πατάω done, δεν θα κάνω κάτι, θα πάω όμως στο create policy και εδώ μπορώ να ονοματίσω ένα YouTube για παράδειγμα policy και σου λέει source zone. Τι επιλογές έχω για source zone? Internal, external, VPN, hotspot, DMZ και πάει λέγοντας. Τώρα στο internal σου λέει οτιδήποτε στο internal. Θέλω συγκεκριμένη συσκευή στο internal και τσιμπάει τις συσκευές που υπάρχουν μέσα στο δίκτυό σου εδώ. Θέλω κάποιο δίκτυο από το internal. Θέλω συγκεκριμένη IP, θέλω MAC address, τι θέλω. Πόρτα, οποιαδήποτε πόρτα. Specific πόρτα, συγκεκριμένη. Object. Τα object είναι ουσιαστικά τα group που λέγαμε. Αν έχουμε δημιουργήσει κάποιο group με πόρτες, τώρα λέγεται object αυτό. Είναι πολύ straightforward η διαδικασία. Και σου λέει τι action, τι θα κάνω εγώ, θα κάνω block, allow ή reject. Και εδώ πέρα στο action, κάποιοι που δεν πολύ ασχολείστε θα μου πείτε γιατί έχω block και γιατί έχω reject. Την ίδια δουλειά δεν κάνουνε. Το αποτέλεσμα είναι το ίδιο, η διαδικασία δεν είναι η ίδια. Στο block, ο router μου αυτό που θα κάνει όταν θα έρθει ένα traffic που πρέπει να τον μπλοκάρει, θα τον μπλοκάρει και δεν θα απαντήσει στον αποστολέα. Έτσι ο αποστολέας δεν ξέρει τι γίνεται απέναντι, δεν ξέρει αν όντως υπάρχει ο receiver απέναντι, δεν παίρνει κάποια απάντηση. Στο reject, ο router μου θα μπλοκάρει το traffic, θα το κόψει, αλλά θα στείλει και ένα response, μια απάντηση στον αποστολέα ότι ξέρεις κάτι, άκυρο. Αυτό έχει νόημα πολλές φορές γιατί στο block ο αποστολέας δεν ξέρει τι γίνεται απέναντι. Αυτό θέλουμε ειδικά όταν έχουμε να κάνουμε με εντελώς αγνώστους.
Αν όμως θέλουμε να κόψουμε ένα traffic από γνωστό αποστολέα και θέλουμε να ξέρει ότι ξέρεις κάτι, εμείς εδώ είμαστε, αλλά αυτό που στέλνεις δεν μας κάνει, κάνουμε reject. Οπότε για παράδειγμα block, destination zone ποιο είναι, internal, external και πάει λέγοντας, τα zones που ήδη έχουμε ή που έχουμε δημιουργήσει από τα custom. Μετά έχουμε any, είναι application το destination zone, select, τι applications έχουμε, έχει εδώ πέρα predefined ένα σκασμό applications. Έχει αναβαθμιστεί πολύ το σύστημα της Ubiquiti, θα το δείτε και στην πορεία και υπάρχει και ένα καινούργιο add-on που έχει μπει, θα σας το δείξω σε λίγο, το οποίο φυσικά όλα αυτά για τα οποία συζητάμε τόση ώρα είναι τσάμπα, δεν πληρώνετε κάτι, δεν έχει κάποια συνδρομή όπως έχουν κάποιες άλλες μεγαλύτερες εταιρείες, αλλά πρέπει όλοι να καταλάβετε ότι το τσάμπα έχει και κάποιες τρύπες. Το τσάμπα δεν είναι 100% ασφάλεια. Όπου θέλουμε 100% ασφάλεια ή τέλος πάντων επειδή στην πληροφορική δεν μπορούμε να λέμε 100% ασφάλεια, λέμε 99,9%, αυτό πληρώνεται. Εδώ πέρα η Ubiquiti προσπαθεί να σου δώσει κάποια εργαλεία τα οποία δεν τα πληρώνεις με συνδρομές κτλ. Σου δίνουν προστασία, αλλά είναι δωρεάν πράγμα που αυτό σίγουρα έχει κάποιες τρύπες ή που θα έχει κάποιες τρύπες ή έχει ήδη κάποιες τρύπες. Γενικά το τσάμπα γνωρίζετε όλοι ότι δεν είναι το ίδιο με το paid. Στο paid όμως θα επιστρέψω σε λίγο γιατί έχει ένα καλό add-on η Ubiquiti πλέον και θα σας το πω στο κλείσιμο του βίντεο. Οπότε συνεχίζουμε, είναι application, εδώ πέρα το destination είναι IP, είναι domain, είναι region, είναι τι είναι, ό,τι θέλω. Μετά σου λέει τι πακέτο και για IP version 4 και για IP version 6. Τι πρωτόκολλο, TCP, UDP, μόνο TCP, μόνο UDP, custom και στο custom πάλι επιλογές. Έχει εδώ πέρα ένα σκασμό πρωτόκολλα. Αφήνω εγώ το all για παράδειγμα, connection state, all, return traffic, αυτό που λέγαμε, και εδώ πέρα matches the established and related. Έτσι λέγονται τα connections τα οποία ξεκινάνε από εμένα προς κάποιον άλλον. Και όταν θα πάρω εγώ reply για τέτοια connections που τα έχω δημιουργήσει εγώ και περιμένω reply, τα δέχομαι. Όταν δεν τα έχω δημιουργήσει εγώ, ο αποστολέας μπορεί να είναι ο ίδιος, αλλά αν ο αποστολέας ξεκινήσει πρώτα ένα connection προς εμένα, τότε εδώ πέρα μπλοκάρονται, γίνονται reject. Match IPsec, syslog logging, αν θέλουμε να κρατάμε και logs κτλ. Μπορούμε να ορίσουμε schedule, ένα scheduler, πότε θα τρέχει αυτό το πράγμα. Scheduler είναι χρονοπρόγραμμα, ας το πούμε. Ένα ωράριο. Θέλω να τρέχει συνέχεια, θέλω να τρέχει σε daily basis και αν ναι, τι ώρα θα ξεκινάει, τι ώρα θα τελειώνει. Weekly basis. Θα το τρέξω μια φορά γιατί περιμένω, ξέρω εγώ, κάτι. Θα τρέξει μια φορά και θα απενεργοποιηθεί ο κανόνας. Ή, ξέρω εγώ, custom. Από το διάστημα τότε έως τότε, συγκεκριμένες μέρες. Για παράδειγμα, μόνο την Τρίτη θέλω να τρέχει από την τάδε ώρα στην τάδε ώρα. Και πατάω add policy και είμαι έτοιμος. Εκείνο εκεί το LAN local, internet local, internet in, LAN out ή οτιδήποτε που ήταν πριν το firewall της Ubiquiti που μας πέδευε όλους, αυτή τη στιγμή έχει γίνει πολύ πιο straightforward. Μπορείτε δηλαδή όλοι να ασχοληθείτε με αυτό και να καταλάβετε τι είναι αυτό που πρέπει να κάνετε, να δοκιμάσετε και αν δεν δουλέψει, αναλύοντας λίγο αυτά που έχετε επιλέξει, μπορείτε να καταλάβετε τι έχετε κάνει ή όχι λάθος. Γενικά, είναι κάτι που το περιμέναμε πάρα πολύ καιρό και όταν ήρθε αυτό, έπεσε σαν μάνα εξ ουρανού. Δηλαδή, εγώ που δεν κάνω post στο Instagram που σας έλεγα στην αρχή, με το που ήρθε και το είδαμε στο Unify, λέω πρέπει να κάνω post. Είναι χαρμόσυνο γεγονός. Αυτό εδώ, στο Tab Protection, γιατί υπάρχουν και αυτό το κομμάτι, στο κομμάτι Firewall τέλος πάντων, για το οποίο έχουμε μιλήσει σε προηγούμενο βίντεο. Όσοι δεν το έχετε δει θα το βρείτε στο κανάλι. Πλέον έτσι αλλιώς τα βίντεο που ανεβάζω δεν είναι πάρα πολλά, δεν υπάρχει απαραίτητος χρόνος. Και σας είχα υποσχεθεί και κάτι τώρα που το σκέφτομαι για ένα βίντεο το οποίο δεν το έκανα. Θα προσπαθήσω να το κάνω τις επόμενες ημέρες γιατί θα είναι αρκετά ενδιαφέρον για το κανάλι και θα έχει
Βίντεο αναγγελίας θα είναι για πράγματα τα οποία θα έρθουν στο κανάλι, τα οποία θα έχουν πάρα πολύ ψωμί να δούμε στο θέμα της εγκατάστασης, της παραμετροποίησης και διάφορα άλλα. Θα σας τα πω όταν κάνω εκείνο το βίντεο. Στο θέμα μας τώρα, upgrade late to cyber secure by Proofpoint. Η Proofpoint είναι πάρα πολύ γνωστή εταιρεία. Αν πάμε εδώ, 89 ευρώ το χρόνο per site θέλει για να σου κάνει detect and block advanced threats up to 55.000 signatures, 30 to 50 plus new signatures daily, dedicated Proofpoint threat research team, Microsoft Active Protections Program coverage. Αυτά τώρα είναι μια μικρή επεξήγηση από τη Ubiquiti για το τι θα κερδίσεις ή, ας το θέσω αλλιώς, τι θα αγοράσεις από τη Ubiquiti αν κάνεις συνδρομή στην Proofpoint. Οπότε για όσους έχουν εταιρείες που σκεφτόντουσαν να βάλουν Ubiquiti με το firewall ή δεν ξέρω και εγώ τι, είχαν κάποιους ενδιασμούς τέλος πάντων, υπάρχει ένα εργαλείο το οποίο αυξάνει πάρα πολύ την απόδοση του προϊόντος και το σταματάς και όποτε θέλεις στο κάτω-κάτω, αν δεν σου κάνει για την Proofpoint μιλάω. Οπότε αυτά για τη Ubiquiti. Είχαμε καιρό να κάνουμε βίντεο. Αυτό ήταν ένα από τα πολύ χαρμόσυνα γεγονότα. Ήθελα να το κάνουμε βίντεο καιρό. Παρ' όλα αυτά έφτασε η ώρα που έγινε σε λίγο πιο light μορφή. Για ό,τι νεότερο θα προσπαθήσω να σας κρατάω ενήμερους σχετικά με προϊόντα κτλ. Δεν μου είναι πολύ εύκολο. Παρ' όλα αυτά, επειδή η Ubiquiti έχει μία έξαρση προϊόντων, θα έρθουν πάρα πολλά καινούργια προϊόντα, προσπαθώντας η Ubiquiti να μεγαλώσει το οικοσύστημά της και την γκάμα της, έτσι ώστε να μπορείτε να έχετε ένα brand για όλα. Θα μου πεις, είναι καλό αυτό, είναι βολικό, αλλά δεν μπορούν όλοι να είναι καλοί σε όλα. Το λέω και αυτό. Θα δούμε βέβαια πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα και πώς θα τα αντιμετωπίσει η Ubiquiti. Παρ' όλα αυτά δείχνει πολύ θετικά vibes για το τι να περιμένουμε. Οπότε αυτά για το σημερινό επεισόδιο. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο παρακολουθήστε κάποια από τα υπόλοιπα βίντεο που υπάρχουν στο κανάλι. Δόξα τω Θεώ, έχω καταφέρει και έχω γυρίσει αρκετά. Θα ήθελα να είναι περισσότερα. Μέχρι την επόμενη φορά θα σας πω καλή συνέχεια και καλή χρονιά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.